βάσανα ζώα στο εξωτερικό. Ναι. Κι όμως, δυστυχώς σκέφτηκος, εγώ θα πω. Γιατί όντως προς τα έξω στο εξωτερικό δεν το ξέρουν το φρέντο εσπρέσο, δεν το φρέντο καπουτσίνο. Δεν το γνωρίζουν, δεν είναι στην κουλτούρα τους. Και μάλιστα εγώ έτσι έμαθα ότι ουσιαστικά, θα μιλήσω λίγο λαϊκά, είναι ελληνική πατέτα. Λοιπόν, ξέρω εγώ το εσπρέσο φυσικά. Και όσες φορές έχω δείτε και μέχρι και στην Ιταλία, δεν γνωρίζουν. Και προσπαθώ να τους εξηγήσω πώς μπορούν να το φτιάξουν για να μας το φτιάξουν την ώρα. Και πάλι όμως, δεν τους λες, το χτυπάς λιγάκι με λίγο πάγο, με λίγο νερό, σε κοιτάνε λες και σε ούφο. Ευτυχώς λοιπόν, δυστυχώς που δεν μπορούμε να το βρούμε, αλλά ευτυχώς γιατί είναι ένας δρόμος να ανοίξει για να μπορούμε να το προωθήσουμε προς τα έξω, γιατί πραγματικά είναι ένας καφές που όσοι έρχονται από το εξωτερικό στην Ελλάδα, τον αναζητάνε αυτό. Οπότε είναι ένας πολύ ωραίος δρόμος για δημιουργία και για προώθηση του φρέντου καπουτσίνου εσπρέσο στο εξωτερικό.